ενοποιηθεί από τον άνθρωπο, ο ίδιος ο άνθρωπος είναι καταδικασμένος να μην μπορεί να χαρεί αυτό το δώρο που του έχει δώσει ο Θεός. Ακόμη διορτάζουμε το Μέγα Βασίλειο, τον οποίο δυστυχώς τον έχουμε εξευτελίσει, τον έχουμε γελιοποιήσει, τον έχουμε κακοποιήσει με όλα αυτά τα οποία βλέπουμε κτλ. Κτλ. Που μεν ο Άγιος δεν εμπέζεται, δεν είναι Άγιος. Εμείς εμπέζουμε εαυτούς ότι υπάρχουν όλα αυτά που βλέπουμε, τα κωμικοτραγικά να βυθίζονται μέσα στις θάλασσες, απλώς για να δημιουργούν εντυπώσεις στους ανθρώπους και πρόσκαιρες χαρές. Πρόσκαιρες. Αν όμως δεχθούμε τον Άγιο Βασίλειο αυτό που είναι, ένας από τους μεγάλους ιεράρχες της Εκκλησίας μας, που ερμήνευσε την επταήμερον δημιουργία του Θεού, που έγραψε ένα ωραίο δοκίμιο για τους νέους, πώς μπορούν σταχυολογώντας και αποσελιδοποιώντας τους αρχαίους σοφούς μας να ωφεληθούν τα μέγιστα και συνδυαζόμενα με το μυστήριο της ζωής και σωτηρίας στο Σταυρό και την Ανάσταση του Κυρίου, τότε ο άνθρωπος βρίσκει τον εαυτόν του και πορεύεται και ομορφαίνει οι πτήσεις και γίνεται άνθρωπος για τον συνανθρωπό του, γίνεται φιλάνθρωπος, φιλαλίδιος και το καθεξής.